μας που είμαστε? Ναι, είμαστε στο Πιτιός. Είμαστε στο χωριό Πιτιός και ξέρεις γιατί είμαστε εδώ? Θυμάσαι γιατί είμαστε εδώ? Για να γυρίσουμε μια εκπομπή. Για να γυρίσουμε κάτι, για να γυρίσουμε λοιπόν κάτι που έχει θέμα τι? Τον Κύκλοπα και τον Οδυσσέα. Τον Κύκλοπα και τον Οδυσσέα. Να εξηγήσουμε τώρα εδώ στον κόσμο που μας βλέπει γιατί επιλέξαμε το Πιτιός και γιατί το συγκεκριμένο μέρος. Πίσω μας είναι η Παναγία η Σπηλιώτισσα και είμαστε σε μια παλιά σπηλιά. Δεν έχουμε βρει το άνοιγμά της που είναι. Ξέρουμε όμως ότι το όνομά της η Παναγία εδώ το πήρε από την σπηλιά που βρίσκεται σε αυτό το μέρος που είμαστε και εμείς τώρα. Και λέγεται λοιπόν Παναγία Σπηλιωτίνα. Και κοίτα να δεις, να σου πω τώρα γιατί επιλέξαμε το Πιτιός. Το Πιτιός το επιλέξαμε γιατί λέγεται ότι ο Όμηρος έζησε σε αυτό το χωριό. Έχουν πολλά τοπονύμια που αναφέρονται στον Όμηρο. Υπάρχει και μία στήλη κάτω, μια πινακίδα που θα τη δούμε μαρμάρινη καθώς όταν κατεβαίνουμε μετά. Και θα δούμε λοιπόν ότι εκεί, εδώ θέλουν οι άνθρωποι του χωριού και πολλοί ιστορικοί να πιστεύουν ότι ο Όμηρος πέρασε και έζησε σε αυτό το χωριό, από το οποίο καταγόμαστε κι εμείς. Και εγώ και εσύ. Επομένως, είναι μια όμορφη συγκυρία στο να διηγηθούμε σε ένα χωριό που ζούσε και ζει ακόμα κατά ένα μεγάλο μέρος από την κτηνοτροφία, να μιλήσουμε για τον Οδυσσέα και τον Κύκλοπα. Αυτό έχω φέρει και εδώ το βιβλίο, θα διαβάσουμε και μερικά κομμάτια. Τι είναι αυτό? Ομήρου η Οδύσσια. Είναι του Ομήρου η Οδύσσια, γιατί η ιστορία, ο μύθος του Κύκλοπα συμπεριλαμβάνεται μέσα σε αυτό το βιβλίο. Γιατί τώρα επιλέξαμε τον Κύκλοπα και δεν επιλέξαμε να πούμε για τους λωτοφάγους, ας πούμε? Μπορείς να υποψιαστείς για ποιο λόγο επιλέξαμε τον Κύκλοπα? Τι δουλειά έκανε ο Κύκλοπας? Τι είχε? Ήταν γεωργός, ας πούμε? Ήταν κτηνοτρόφος. Ήταν κτηνοτρόφος. Ο κτηνοτρόφος, να πούμε και στο κοινό, δεν έχουμε κάνει πρόβα. Γι' αυτό ίσως μερικές φορές, επειδή θέλαμε να είναι έτσι αυθόρμητη αυτή η κουβέντα μας, δεν έχουμε κάνει καμία πρόβα. Και θα ρωτώ ένα παιδί της ηλικίας σου, όπως θα ρωτούσα όλα τα παιδιά αν ήταν μπροστά μας ένα κοινό από παιδιά και όχι μόνο, και να δούμε, να ξετυλίξουμε λίγο αυτό το κουβάρι του μύθου και να πούμε για τον Κύκλοπα που είναι ο πρώτος καταγεγραμμένος κτηνοτρόφος στον κόσμο. Και όχι μόνο είναι απλώς ο μόνος κτηνοτρόφος καταγεγραμμένος, ο πρώτος μάλλον, όχι ο μόνος, ο πρώτος κτηνοτρόφος, αλλά λέω τώρα εγώ, γι' αυτό μου ήρθε η έμπνευση να έρθουμε εδώ πέρα, λες ο Όμηρος που έζησε εδώ να είχε ανέβει σε αυτή τη σπηλιά, να είχε δει εδώ τα κοπάδια που ήταν τριγύρω στο χωριό, που είναι κτηνοτρόφοι οι περισσότεροι και ειδικά εκείνη την εποχή, και να εμπνεύστηκε αυτό το μύθο για να μας διηγηθεί κάτι με πολύ όμως συμβολικό τρόπο. Και θα δούμε τώρα γιατί είναι συμβολικός ο τρόπος. Σε ρώτησα κάποια στιγμή και γι' αυτό έτσι μου ήρθε και η ιδέα να έχω ένα παιδί μαζί μου αντί να έχω έναν ιστορικό. Σε ρώτησα κάποια στιγμή ποια είναι η διαφορά του Κύκλοπα από τον Οδυσσέα. Τι ήταν ο Κύκλοπας και τι ήταν ο Οδυσσέας? Θυμάσαι ότι μου απάντησες? Ο Οδυσσέας ήταν άνθρωπος, ενώ ο Κύκλοπας ήταν τέρας. Ο Οδυσσέας λοιπόν ήταν άνθρωπος
Και όταν λέμε άνθρωπος εννοούμε ένας πολιτισμένος άνθρωπος. Και ο Κύκλοπας ήταν τέρας από όλες τις πλευρές, όχι μόνο από την όψη. Ξέρεις από πού πήρε το όνομά του, μπορείς να φανταστείς από πού πήρε το όνομά του ο Κύκλοπας? Από το μάτι του. Από το μάτι του, το οποίο ήταν εδώ, κυκλικό, και ήταν στη μέση, ένα μάτι είχε, κυκλικό, και είχε και κυκλική όψη γενικότερα. Κύκλος, έτσι, και όψη, κύκλοπας. Ναι. Κύκλοπας, κύκλοψ στα αρχαία ελληνικά. Και ο Οδυσσέας είναι αυτός που έχει, λένε κατά μία εκδοχή ετυμολογικά, ότι είναι αυτός που πάει προς τη Δύση, φεύγει δηλαδή από την Τρία και στις περιπέτειές του γυρίζει προς τη Δύση, πάει δυτικά στο πολιτισμένο μέρος, στο κομμάτι του πολιτισμού, ή αυτός που έχει πολλές οδύνες, πολλά βάσανα. Γιατί μετά από την περιπέτεια με τον Κύκλοπα πέρασε όλα αυτά που πέρασε. Γιατί ο Κύκλοπας ήταν γιος του Ποσειδώνα. Νομίζω πως το ξέρεις αυτό, ήταν γιος του Ποσειδώνα και μιας νύμφης, και όταν του έκανε αυτό που του έκανε ο Οδυσσέας και τον τύφλωσε, τον καταράστηκε σε εισαγωγικά ή παρακάλεσε τον πατέρα του τον Ποσειδώνα να μην γυρίσει εύκολα στον τόπο του, αλλά αν είναι δυνατόν και να καταστραφεί ή να περάσει πάρα πολλά μαστήρια. Όμως ο Οδυσσέας είχε και εκείνος μια προστάτηδα θεά. Ξέρεις ποια ήτανε? Η Αθηνά. Η Αθηνά. Ήτανε λοιπόν η θεά Αθηνά. Πάμε τώρα να δούμε τι έκανε ο Κύκλοπας. Από ό,τι θυμάσαι εσύ από την ιστορία, πώς ζούσε. Για περιέγραψε λίγο από ό,τι θυμάσαι και θα τα διαβάσουμε μετά από εδώ. Είχε πρόβατα. Μπράβο. Και τα άρμεγε και έπαιρνε το γάλα και κατσίκια είχε. Ναι. Πού ζούσε? Θυμάσαι πώς περιγραφόταν το μέρος που ζούσε ο Κύκλοπας? Ζούσε σε μια σπηλιά. Ζούσε σε μια σπηλιά. Και που ήταν πολύ μεγάλη, και για πόρτα είχε έναν τεράστιο βράχο. Και για πόρτα είχε ένα τεράστιο βράχο. Άρα λοιπόν εδώ βλέπουμε ένα τέρας, ένα κτήνος τεράστιο, ένας πελώριος άνθρωπος, που ο βράχος τον έπιανε με το βράχο με τα χέρια του για να κλείσει την πόρτα της σπηλιάς. Έτσι, Ναι. Όπου εκεί μέσα στη σπηλιά ζούσαν, προσέξουμε εδώ τη διαφορά, ζούσαν στη σπηλιά και τα ζώα του, τα έβγαζε στο λιβάδι, βόσκανε και μετά γύριζαν και τα αρνιά και τα γίδια, περισσότερα τα αρνιά από τα γίδια, και έβοσκαν και ζούσαν πάλι μέσα. Μέσα σε αυτό λοιπόν, σε αυτή τη σπηλιά, ζούσαν ζώα και άνθρωποι μαζί. Δεν ήταν όπως ας πούμε το παλάτι, στην Τρία, τα σπίτια, στην υπόλοιπη Ελλάδα, στο χώρο του πολιτισμού. Βλέπουμε μια αντίθεση μεταξύ του πολιτισμένου τότε κόσμου και της προκοινωνικής κατάστασης, που είναι μια κατάσταση όπου ζώα και άνθρωποι ζούσαν στον ίδιο χώρο και μάλιστα στη σπηλιά. Δεν ήταν κάτι που είχαν κτίσει οι ίδιοι με τα χέρια τους, δεν βρήκαν ένα χώρο, μπήκανε μέσα. Αυτός λοιπόν ήταν και τεράστιος, θηριώδης, σαν κτήνος, σαν να ήταν δηλαδή σε μια κτηνώδη κατάσταση και με κτηνώδη ένστικτα. Πάμε να δούμε πρώτα το κομμάτι που και φυσικά τρεφόταν από αυτό, έτσι. Αυτό ήταν και η τροφή του. Αυτό ήταν η ζωή του μαζί με τα ζώα του, και από εκεί ήταν η τροφή του. Δεν καλλιεργούσε. Κάτι αμπελάκια είχε αυτή η περιοχή και λιβάδι ήταν για τα ζώα. Τίποτα. Και ελιές. Θα πούμε γιατί ελιές, νομίζω πως το ξέρεις. Γιατί, από πού βλέπουμε ότι υπήρχε και ελιές? Γιατί όταν ο Οδυσσέας τον τύφλωσε, κρατούσε ένα κλαδί από ελιά, το οποίο ήταν πυρωμένο. Κλαδί από ελιά, είναι και συμβολικό. Η ελιά ποιας
θεάς ήταν, ποιας θεότητας ήταν το σύμβολο? Της Αθηνάς. Ήτανε της Αθηνάς. Επομένως ξέρουμε ότι υπήρχαν ελιές σε εκείνο το, όπως καλή ώρα έχουμε εδώ, δίπλα μας, κοντά μας που είναι οι ελιές. Είχε ελιές και φυσικά δεν ήταν ένα κλαδάκι ελιάς για να τυφλώσει αυτό το τεράστιο γίγαντα, έτσι, τον πελώριο όπως τον περιγράφουν. Αλλά ήταν ένα πάρα πολύ μεγάλο, ήταν ένα πολύ μεγάλο κλαδί ελιάς, το οποίο το πελέκισαν και το έκαναν μυτερό για να μπορέσουν με αυτό να τυφλώσει τον Κύκλοπα και να τον ξεγελάσει. Έχω εδώ το βιβλίο του δικού μου του σχολείου, όταν πήγαινα εγώ στο σχολείο, είναι αυτό, μετάφραση Ζήσιμου Σιδέρη, και θα διαβάσουμε τώρα, γιατί φτάσαμε, να δούμε αμέσως, μαζί του Οδυσσέας πήρε 12 από τους συντρόφους του, άφησε το πλοίο του απ' έξω, εκεί στη θάλασσα, πριν ανέβει πάνω στο βράχο, σε σπηλιά που ζούσε, που ήταν ψηλή, σε βράχο ψηλό, ήταν η σπηλιά. Πήρε μόνο 12 από τους συντρόφους του μαζί και τους υπόλοιπους τους άφησε κάτω. Ήθελε να δει, γιατί ήταν ξακουστό αυτό το νησί, ήταν γνωστό αυτό το μέρος που ζούσε ο Κύκλοπας, για την αγριότητά του, και ήθελε να δει τι κοινωνία ήταν αυτή, τι άνθρωποι ήταν αυτοί. Όμως ο Ξένιος Δίας, υπήρχε τότε πολύ μεγάλος ο θεσμός της φιλοξενίας, τον οποίο και εμείς έχουμε ακόμα. Και ήταν ύβρις, έτσι, να μην πας δώρο όταν πας κάπου και να μην πάρεις και δικό του δώρο από κάποιον που θα πας. Υπήρχε δηλαδή μια ανταλλαγή δώρο στο θεσμό και στο όνομα του Ξένιου Δία. Πήρε λοιπόν και ένα πολύ καλό κρασί ίνο πήρε, όχι κρασί γιατί το πίναν νερωμένο οι αρχαίοι Έλληνες. Αυτός πήρε κρασί, το οποίο δεν ήταν νερωμένο, έτσι, και το πήγε για να το πάει δώρο στον Κύκλοπα και να μάθει, πιστεύοντας ότι και ο ίδιος θα ήταν φιλόξενος, αφού καταγότανε και είχε και θεϊκή καταγωγή και θα τιμούσε τους θεούς. Όμως δεν τους τίμησε τους θεούς, δεν τους τιμούσε ούτε καν τους θεούς αυτός ο απολύτιστος και κτηνώδης, ας πούμε, άνθρωπος. Πέρας, όπως είπες και εσύ. Λοιπόν, φτάσαμε, λέει, αμέσως στη σπηλιά. Μα αυτός δεν ήταν μέσα, μόνο τα παχιά του πρόβατα βοσκούσε στο λιβάδι. Και στη σπηλιά μα μπήκαμε, βλέπαμε ότι είχε μέσα γεμάτα τα τυρόβολα, κυμάντρες στιβαγμένες από κατσίκια και παρνιά και χώρια μαντρισμένα, τα πρώιμα αλλού, τα μέσα αλλού, τα όψιμα ήταν, και ήταν από τυρόγαλο γεμάτα όλα τα αγία του, σκάφες, καρδάρες είναι τα ξύλινα δοχεία, που άρμεγε μέσα σε αυτά το γάλα για να τα πιει. Τότε οι σύντροφοι του Οδυσσέα μόρκιζαν με πιστικά τους λόγια, λίγο τυρί να πάρουμε, φοβήθηκαν οι σύντροφοι, και να τραβούμε πίσω και από το μαντρί ξεκόβοντας μανάρια και κατσίκια. Μανάρια ήταν τα μικρά, οι αμνοί, οι μικροί τα αμνάρια, να φύγουν γρήγορα στο γοργόδρομο καράβι να τα πάμε και ευτής να κάνουμε πανιά και στα νυχτά να βγούμε. Εγώ όμως, λέει ο Οδυσσέας, δεν τους άκουσα, που πιο καλό έτσι θα ήταν για να τον δω και δώρα του φιλόξενα να πάρω. Πίστευε ότι ήταν ένας φιλόξενος άνθρωπος. Όμως εδώ βλέπουμε πάρα πολύ καλά την οργάνωση που υπήρχε μέσα στη σπηλιά, γιατί ναι δεν ήταν μια οργανωμένη κοινωνία, η κοινωνία των Κυκλόπων, και θα το δούμε παρακάτω γιατί δεν ήταν οργανωμένη, αλλά ήταν οργανωμένη ως προς την κτηνοτροφία και την κτηροκομεία.
τι λέει, μας λέει αναλυτικά, γι' αυτό λέμε ότι είναι και ο πρώτος καταγεγραμμένος κτηνοτρόφος, ότι ήταν γεμάτα τα τυρόβολα. Οι μάντρες στιβαγμένες από κατσίκια και αρνιά και χώρια μαντρισμένα. Είχε ξεχωρίσει λοιπόν τα πρώιμα, λέει, αλλού, τα μεσαία αλλού και αλλού τα όψιμα ήτανε. Έφτιαχνε τυρί, το βλέπουμε γιατί φάγανε κιόλας, ξέραμε πού έφτιαχνε το τυρί και πού το έβαζε και θα δούμε λοιπόν ότι είχε, ότι άρμεγε, θα το δούμε και παρακάτω, όλη τη διαδικασία και εξαιτίας αυτής της διαδικασίας λένε ότι, νομίζω ότι είναι το σωστό αυτό, ότι εκεί βασίστηκαν οι νεότεροι Έλληνες, βασιστήκαμε ώστε να κάνουμε την φέτα, γιατί στην ουσία περιγράφει το τυρί φέτα κατά πάσα πιθανότητα, είναι περίπου σαν τη φέτα το τυρί που έφτιαχνε εκείνος, και να πάρουμε την ονομασία, να θεωρηθεί πλέον το γεγονός, η φέτα, ως προϊόν με ονομασία προέλευσης, ένα προϊόν pop, όπως λέμε. Βασίστηκαν σε αυτό το κείμενο του Οδυσσέα. Τώρα, γιατί δεν το βγάλαμε, ας πούμε, φόρμα και το έχουν οι Ιταλοί, το τυρί φορμάτσιο, γιατί φόρμες περιγράφει στην αρχαία ελληνική που ήταν γραμμένο, γιατί εδώ διαβάζουμε τη μετάφραση, το πήραν οι Ιταλοί, το πήραν άλλοι και λέγεται το τυρί φορμάτσιο, φόρμα, διάφορα τέτοια. Εμείς το βγάλαμε φέτα από πολύ αργότερα που τα τυριά τα κόβανε σε φέτες και δεν ήταν μέσα στις φόρμες. Κανονικά εμείς έπρεπε να έχουμε το φορμάτσιο τυρί, τη φόρμα, έτσι να την πούμε, γιατί ήταν σε φόρμες μέσα, δεν το έκοβε, το βλέπουμε που ήταν το τυράκι του και πώς το έτρωγε. Λοιπόν, να και κάποια στιγμή φτάνει λοιπόν ο Κύκλοπας. Πώς τον λέγανε αυτό το Κύκλοπα? Πολύφημος. Πολύφημος. Μπορείς να φανταστείς τι σημαίνει πολύφημος? Πολύφημος. Ότι είχε πολύ φήμη. Πολύ φήμη. Ότι λέγανε, φήμη θα τη λέγω στα αρχαία ελληνικά, ότι ήταν, ας πούμε, ξακουστός, διαβόητος θα λέγαμε τώρα. Ότι μιλούσαν για αυτόν πολλοί οι άνθρωποι. Το όνομα για την αρχαία ελληνική κοινωνία και ακόμα και τώρα είναι κάτι το οποίο σηματοδοτεί πάρα πολλά πράγματα. Σηματοδοτεί την ταυτότητά μας, σηματοδοτεί την προσωπικότητά μας, σηματοδοτεί το είναι μας, όχι την εξωτερική μας εμφάνιση, και πολλές φορές οι αρχαίοι Έλληνες έδιναν στα παιδιά τους ονόματα περισσότερο έτσι επειδή τα ήθελαν ή τα φαντάζονταν σαν προσωπικότητες να γίνουν και τους έδιναν ονόματα ανάλογα με το πώς ήθελαν τα παιδιά τους να γίνουν ή τι επάγγελμα να ακολουθήσουν. Φυσικά πολλές φορές παίρνανε και τα ονόματα των παππούδων ή των γιαγιάδων, όπως γίνεται σήμερα, αλλά κυρίως λόγω της ιδιότητας, και βρίσκανε καινούρια ονόματα δικά τους, με λέξεις δηλαδή που οι ίδιοι πλάθανε στην τόσο πλούσια ελληνική μας γλώσσα. Θα δούμε λοιπόν τώρα γιατί, αφού μιλήσουμε ξανά λίγο για την τυροκομεία, γιατί εκείνος ονομάστηκε Πολύφημος και πόση σημασία είχε αυτή η ονοματοδοσία. Μα τότε, λέει, με στους συντρόφους πρόσχαρους δεν φάνηκε όταν ήρθε. Τότε ανάψαμε φωτιά και κάμαμε θυσία. Κάνανε θυσία, τυριά κομμάτια κόβοντας και φάγαμε κι οι ίδιοι. Και στη σπηλιά καθίσαμε προσμένοντας, ωστόσο ήρθε και αυτός από τη βοσκή με φόρτωμα μεγάλο, ξύλα ξηρά για το φαΐ, να έχει φωτιά να ανάψει. Βλέπεις πόσο οργανωμένος ήταν μέσα στο χώρο του, τον μεμονωμένο χώρο του, ο Κύκλοπας. Μέσα στη σπηλιά σαν το όριξε, βούηξε ο τόπος όλος και εμείς από την τρομάρα μας χωθήκαμε στο βάθος. Τότε έμπασε μέσα στη σπηλιά τις προβατίνες,
Με τη σειρά όμως άρμεγε και άφησε μπρος την πόρτα, μες στην αυλή τα αρσενικά κρυάρια του και τράγους. Έπειτα σήκωσε ψηλά, βλέπουμε ότι τα άφηνε έξω αυτά τα ζώα. Όλη τη διαδικασία της κτηνοτροφίας και πώς ζούσανε, πόσο ήξερε πάρα πολύ καλά την τέχνη αυτή. Άρμεγε μετά, και έπειτα έβαλε και την ασήκωτη αυτή τη θηρόπετρα που δεν θα την κινούσαν και 22 τετράκυκλα καλοφτιαγμένα αμάξια. Τότε τεράστιο έβαλε μπροστά στην πόρτα βράχο, κάθισε τότε και άρμεγε γίδες και προβατίνες και το παιδί της καθεμιάς προσφύλιαζε από κάτω και το μισό όταν έπηξε το άσπρο χιονάτο γάλα, το σύναξε, το μάζεψε και το έβαλε μέσα στα πλεκτά καλάθια και στις καρδάρες φύλαξε το άλλο μισό να πίνει. Και τις δουλειές του βιαστικά σαν έκαμε όσας είχε, ξάναψε τότε τη φωτιά και μας θωρώντας είπε: «Ποιοι είστε εσείς ορεξένοι που από τις θάλασσες στους δρόμους γυρνάτε, μήνα για δουλειές, μήπως δηλαδή, ή πάτε έτσι στην τύχη όπως οι κλέφτες που γυρνούν στα πέλαγα», βλέπουμε και την πειρατεία εδώ, «και έτσι φέρνουν στους τόπους ξένους συμφορές και τη ζωή τους παίζουν». Τότε αυτοί τρομάξανε. Του λένε ποιοι είναι, ότι είναι, λένε την καταγωγή τους, λένε από πού ήρθανε, να μην τα διαβάσουμε όλα, και του λένε σε βάσου βλάμη τους, βλάμη είναι φίλος, έτσι, σε βάσου βλάμη τους θεούς, μια χάρη σου ζητούμε. Ο Δίος ο φιλόξενος τους ξένους προστατεύει και όπου να πάνε η χάρη του μαζί του συνοδεύει. Και τότε εκείνος κοίταξε πόσο άσπλαχνος είναι και πόσο δεν τους θεούς, είναι τόσο δηλαδή εγωιστής και πολύ περήφανος που είναι πάνω από τους θεούς. Και τι του λέει, τα έχεις χαμένα σύντροφε και θα έρχεσαι απαλάργα, ενώ μου λες να φοβεθώ θεούς και να πιστέψω. Δεν τον ψηφούν οι κύκλοπες τον ασπιδάτο Δία, ούτε δηλαδή το Δία δεν σεβόταν. Μήτε απ' του Δία φόβο εγώ θα σε πονέσω εσένα καθώς σε τους συντρόφους σου. Και τότε τι έκανε, άρχισε να τρώει, για να μην τα διαβάζουμε όλα, τους συντρόφους του Οδυσσέα. Να τρώει τους συντρόφους του Οδυσσέα. 6 έφαγε συνολικά, όχι όλους μαζί, τους έτρωγε, τι τους έτρωγε, με ποιο τρόπο τους έφαγε. Τους έπαιρνε με τα χέρια και τους καταβρόχτιζε. Τους χτυπούσε πρώτα κάτω και τους καταβρόχτιζε. Τους μαγείρευε. Όχι. Όμως βλέπουμε λοιπόν εδώ την ανθρωποφαγία, ότι ούτε καν ενώ υπήρχε φωτιά δεν τους μαγείρευε. Ο πολιτισμός αρχίζει από τον καιρό, θέλουμε να πιστεύουμε κάποιοι, μεταξύ αυτών και εγώ, ότι ο πολιτισμός αρχίζει από τον καιρό, ο πραγματικός πολιτισμός, που τρώμε μαγειρεμένο κάτι, που χρησιμοποιούμε τη φωτιά, την πολύτιμη φωτιά, για να φάμε κάτι, να το ψήσουμε. Εδώ λοιπόν τρώει όχι απλώς τις προβατίνες, αλλά τρώει και ανθρώπους. Τόσο πρωτόγονος ήτανε, τόσο απολύτιστος ήταν αυτός ο άνθρωπος. Έπινε και γάλα, έτρωγε κιόλας. Μας περιγράφει εδώ μια πολύ έτσι άσχημη κατάσταση. Το πρωί πάλι έφαγε άλλους 2 για κολατσιό. Ύστερα πια τι να κάνει και ο Οδυσσέας, έπρεπε να σκεφτεί ένα τρόπο να γλιτώσει. Και σκέφτηκε λοιπόν αυτό που είπες προηγουμένως, να πάρει αυτό το χοντρό, το κούτσουρο, για την ώρα που κοιμότανε ο Κύκλοπας, να πάρει το κούτσουρο, αλλά και να το έχει έτοιμο, να το κάνει έτσι και μυτερό, έβαλε τους υπόλοιπους συντρόφους να το πελεκίσουν και να το πυρακτώσει στη φωτιά για να του δώσει το μάτι, το ένα μάτι που είχε. Και θα δούμε και τι συμβολίζει αυτό το ένα μάτι. Πες μου λίγο, Νικόλα μου, πώς τον τύφλωσε, τόσο ανόητος ήτανε, ότι ήταν ανόητος ήτανε ο Κύκλοπας. Βλέπουμε το νου, την ξυπνάδα του Οδυσσέα, το νου, και βλέπουμε και από την άλλη μεριά
την ανοησία του Κύκλοπα, Ναι. αυτού του πρωτόγονου ανθρώπου, του απολύτιστου ανθρώπου. Του έδωσε κάτι πριν. Πριν του έδωσε κρασί. Του έδωσε ίνο λοιπόν, κρασί, το οποίο ήταν περίφημο κρασί, τον έβαλε να μην τον νερώσει κιόλας, του είπε ότι είναι εκπληκτικό και όταν είδε ότι άρχισε να μεθάει και να του αρέσει, του δίνε Περισσότερο. κι άλλο και βλέπουμε λοιπόν πως το κρασί, πως ο ίνος μπορεί να φέρει έναν άνθρωπο σε ακόμα χειρότερη μορφή από ό,τι ήτανε και να τον αποχαυνώσει εντελώς και να τον κάνει να μην μπορεί να υπερασπιστεί ούτε τον εαυτό του. Και αφού κοιμήθηκε χορτάτος και ωραίος, τι έκανε ο Οδυσσέας? Τον τύφλωσε. Τον τύφλο πήρε λοιπόν αυτό το κλαδί της ελιάς, το πήγε στο μάτι του και τον τύφλωσε. Φρικτή πόνη, μας περιγράφει εδώ την τύφλωση, καλό είναι να τη διαβάσουμε, έστω και από τη μετάφραση φυσικά οι περισσότεροι, να την διαβάσουμε και να δούμε πώς, με ποιο τρόπο, πόσο πολύ οδυνηρό ήταν να του βγάλει αυτό το μάτι για να μην βλέπει. Δεν είχε δύο μάτια. Γιατί δεν είχε δύο μάτια? Γιατί ο Όμηρος μας τον δίνει να μην έχει δύο μάτια? Γιατί όταν έχεις ένα μάτι εδώ μπροστά, δεν μπορείς να δεις ούτε από την μια πλευρά, ούτε από την άλλη. Και ο συμβολισμός είναι αυτός, να μην μπορούμε να δούμε, να μην έχουμε διαφορετική οπτική για τα πράγματα. Να βλέπουμε τα πράγματα έτσι, με μία οπτική μόνο. Να μην έχουμε την εξυπνάδα να μπορέσουμε να στρέψουμε τη ματιά μας και σε κάτι άλλο, να δούμε κάτι άλλο και με την ψυχολογική έννοια και την πνευματική έννοια να κατανοήσουμε και διαφορετικές απόψεις. Είμαστε πιο μονοκόμματοι άνθρωποι, δεν μπορούμε να δούμε τα πράγματα από πολλές οπτικές και να επιλέξουμε το ένα. Αυτός είχε ένα μάτι μόνο και έβλεπε τα πράγματα μόνο από τη μια πλευρά. Δεν είχε νου να κρίνει και να δει, να επιλέξει μεταξύ πολλαπλών οπτικών και όχι μόνο οπτικών, να βλέπει και να κατανοεί και να συναισθάνεται. Τώρα δεν βλέπουμε εδώ συναισθήματα, παρά μόνο συναισθήματα πόνου. Αυτό μόνο βλέπουμε. Και άγρια συναισθήματα φυσικά. Όταν πήγε, τον ρώτησε, ο Κύκλοπας ρώτησε τον Οδυσσέα ποιο είναι το όνομά του. Ναι. Και τι του απάντησε? Ότι το όνομά του είναι κανένας. Κανείς. Ουδής. Και γέλασε ο Κύκλοπας, γι' αυτό είπαμε για το όνομα. Τι όνομα είναι αυτό που σου δώσανε? Είναι δυνατόν να σου δώσανε το όνομα Ούτης, δηλαδή κανένας? Να μην έχεις δηλαδή ταυτότητα, να μην είσαι κάποιος? Αν είναι δυνατόν, τον περιγέλασε γι' αυτό. Δεν κατάλαβε την πονηριά και την εξυπνάδα του πολυμήχανου Οδυσσέα, ο οποίος κιόλας δεν φανταστούμε ότι ήταν κανένας πελώριος, γιατί τότε κιόλας μας τον περιγράφει. Εσύ, ένας κοντός άνθρωπος, ένας σαν κουρελής του φάνηκε, σαν ένας έτσι άνθρωπος αμεληταίος. Δεν είχε υπολογίσει ότι υπάρχει καινούς και όχι μόνο η εξωτερική όψη ενός ανθρώπου, ότι υπήρχε και αυτό. Και τώρα θα δούμε γιατί η κοινωνία εκείνη, αυτός βγήκε πώς ήταν η κοινωνία των Κυκλόπων. Ναι μεν υπήρχαν πολλοί Κύκλοπες, αλλά ο καθένας στη σπηλιά του. Δεν υπήρχε κοινωνία. Υπήρχαν πολλοί Κύκλοπες. Γιατί όταν αυτός άρχισε να σκούζει και να φωνάζει, αυτοί οι άνθρωποι του ρωτάνε τι έγινε σύντροφε, τι έγινε πολύφημε, και τι τους απάντησε αυτός? Ότι τον τύφλωσε ο κανένας. Ο κανένας. Αυτοί άρχισαν να περιγελούν. Ούτε πλησίασαν να δούνε τον συνάνθρωπό τους, σε εισαγωγικά, να δούνε μέσα
τι συμβαίνει, μήπως λέει αλήθεια, μήπως κάτι του συνέβη για να σκούζει, τίποτα. Αδιαφόρησαν εντελώς και τι έγινε, τον εγκατέλειψαν. Γιατί αν πήγαιναν αυτοί οι άνθρωποι και είχαν ανθρωπιά, έτσι, ήταν μια κοινωνία, μια κοινότητα πραγματική, αν ήταν λοιπόν είχαν αυτή την κοινωνικότητα, θα πήγαιναν μέσα στη σπηλιά και τότε, και τον τύφλωσε βέβαια, αλλά δεν τον σκότωσε ο Οδυσσέας. Και τι έκανε τότε, τι σκέφτηκε, πώς να βγάλει τους υπόλοιπους 6 συντρόφους έξω, τι έκανε. Έβαλε τους συντρόφους του και με πιάστηκε κάτω από τα πρόβατα και όταν ξύπνησε ο Κύκλοπας τους στήλιξε καλά για να μην μπορεί να τους βρει, γιατί η αφή υπήρχε, έτσι. Μόνο δεν έβλεπε, μπορούσε όμως να αγγίξει και να τους βρει. Ναι. Και περίμενε μέχρι να ανοίξει την πόρτα, που ήταν ένας μεγάλος βράχος, γιατί αυτοί δεν μπορούσαν, ναι, για να φύγουν. Για να φύγουνε, κρυμμένοι. Του είχε πει δε, αν το θυμάσαι, τι δώρο του έκανε όταν τον ρώτησε ο Οδυσσέας τι δώρο θα μου κάνεις εσύ. Τι του είπε που σου δώσα καλό κρασί, σένα θα σε φάω ζωντανό. Τελευταίο, ζωντανό σου έτρωγε έτσι κι αλλιώς. Ότι εσένα θα σε φάω τελευταίο. Αυτό ήταν το δώρο που του χάρισε ο Κύκλοπας, ο οποίος δεν σεβάστηκε κανέναν, έτσι. Και άρχισε μετά είπαμε να φωνάζει τους συντρόφους του και όλα αυτά. Βρήκε λοιπόν αυτόν τον τρόπο να περάσει και αυτός ψαχούλευε τα πρόβατα, έβλεπε ότι ήταν μαλλιαρά από πάνω και μετά τι έκανε, περάσαν αυτοί και βγήκανε έξω και μάλιστα γράφει σε ένα σημείο ότι τελευταίος έφυγε ο Οδυσσέας και έκανε εντύπωση του κτηνοτρόφου Κύκλοπα, του πολύφημου, του έκανε εντύπωση γιατί αυτό το παχύταρνι που ήταν πάντο πρώτο, γιατί τα αρνιά είναι κοπάδια, πάνε κοπάδια, ακολουθούν τον αρχηγό. Αυτός λοιπόν διάλεξε το αρνί που ήταν αρχηγός ο Οδυσσέας και βγήκε και του έκανε εντύπωση του Κύκλοπα και λέει, μα πώς εσύ που ήσουν το πρώτο ξαφνικά μου βγαίνει σε μένα τελευταίο από το μαντρί, από τη σπηλιά. Του έκανε μεγάλη εντύπωση και είπαμε γιατί και το λέμε και τώρα, ότι πολλές φορές λέμε και για τους ανθρώπους ότι είναι πρόβατα όταν ακολουθούν κάποιον άκρητα, χωρίς δηλαδή να κρίνουν αν αυτός είναι ο κατάλληλος ή όχι. Ακολουθούν τον αρχηγό, ακολουθούν ένας οδηγεί την αγέλη. Και αυτός είχε μείνει τελευταίος και του έκανε εντύπωση. Μα πώς είναι δυνατόν εσένα? Νικόλα μου, είμαστε εδώ σε ένα περιβάλλον μέσα στη φύση και έρχονται και λίγοι, ακούμε τα ζυζίκια, τα βλέπουμε κιόλας. Είναι πάρα πολύ ωραία εδώ. Έχουμε και τον ήλιο από πάνω μας, δεν πειράζει. Και τελικά όταν κατάφερε να φύγει και να πάνε στο πλοίο τους, να φτάσουν στο πλοίο, και το κατάλαβε φυσικά ότι τον είχε ξεγελάσει, να τρέξουν γρήγορα στο πλοίο. Τι έκανε ο Κύκλοπας που δεν ήξερε και πολλά πράγματα από ναυσιπλοεία? Πήρανε και αρνάκια μαζί τους, πήρανε και τυρί πήραν και αρνάκια πήρανε να τα έχουν και στους υπόλοιπους συντρόφους όσους μείνανε. Κάνανε και θυσία βεβαίως για αυτούς που είχαν πεθάνει. Τότε τι έκανε ο Κύκλοπας? Ζήτησε από τον Ποσειδώνα. Ναι, πήρε πρώτα τον τεράστιο βράχο 2 φορές. Ναι. Και τον πέταξε στο νερό. Μέσα στη θάλασσα. Δεν ήξερε καν πώς να τους εξοντώσει. Του είπαν αυτοί ότι το πλοίο μας καραβοτσακίστηκε. Το πίστεψε ο άλλος. Όταν τους είδε πια εκεί ήταν αργά, έριξε την πέτρα. Παραλίγο να τους βρει, αλλά δεν τα κατάφερε. Και φύγανε και τότε δεν κρατήθηκε ο Οδυσσέας και αποκάλυψε την ταυτότητά του. Και αυτό ήταν σε εισαγωγικά το λάθος. Βλέπουμε εδώ και την ύβρι
σε εισαγωγικά μέσα έτσι την ύβρι προς τον Ποσειδώνα, γιατί του είπε ότι αν σε ρωτήσει κάποιος να πεις ότι είμαι ποιος, ότι είμαι ο Οδυσσέας, και άρχισε να λέει από ποια γενιά κατάγεται, από πού ήτανε και ότι δεν φοβάμαι, δεν τα κατάφερες εσύ ούτε ο πατέρας σου ο Ποσειδώνας να μας εξολοθρεύσει, και να ξέρεις, του βγαίνει εδώ εγωισμός, υπερηφάνεια και του αποκαλύπτει το όνομά του. Αν δεν του το είχε αποκαλύψει το όνομά του, πιθανά να μην ήξερε ο Ποσειδώνας ποιος έκανε αυτό στο γιο του. Τώρα δεν ξέρω, όσο το ήξερε. Βάσει εννοώ του έπους αυτού το λέμε και το συζητάμε. Ήθελε λοιπόν να δείξει ότι και αυτός είχε όνομα, είχε προσωπικότητα, ήταν κάποιος, και μάλιστα όχι απλώς διαβόητος, αλλά ήταν βασιλιάς, ότι ήταν γιος του τάδε. Βλέπουμε πόσο μεγάλη σημασία είχε το όνομα και η ταυτότητα και η προσωπικότητα ακόμα από εκείνη την πολύ αρχαία εποχή. Και τώρα να δούμε τι ακριβώς του είπε, για να το ολοκληρώσουμε. Αν Κύκλοπα κανείς θνητός στον κόσμο σε ρωτήσει να μάθει την αγιάτρευστη την τύφλα του ματιού σου, διηγήσου πως ετύφλωσε ο καστροπολεμήτης Οδυσσέας του Λαέρτη ο γιος από το νησί το Φιάκι. Γίνεται τώρα, γίνεται και λίγο αλαζονικός. Έτσι είπα και μ' απάντησε, έτσι είπα λέει ο Οδυσσέας, και μ' απάντησε και εκείνος ξεφωνώντας. Αχ, βγήκαν τώρα τα παλιά της μοίρας γραμμένα. Ένας προφήτης ζούσε εδώ, τρανός και φημισμένος, ο Τίλεμος το Ευρήμου ο γιος, τη Μαντοσύνη πρώτος, που γέρασε τους Κύκλοπες να προφητεύει χρόνια και μου προφήτευσε όλα αυτά μια μέρα πως θα γίνουν, το φως μου πως θα στερηθώ από του Οδυσσέα τα χέρια. Μα πάντα εγώ περίμενα πως θα έρθει εδώ ένας άντρας όμορφος, γιγαντόκορμος, μεγάλο παλικάρι. Βλέπουμε πόση σημασία έδινε στην όψη γενικότερα, στην εξωτερική εμφάνιση ο απολύτιστος Κύκλοπας. Και μου ήρθε τώρα ένας κοντός και ψόφιος και χαμένος, που με κρασί με δάμασε και μου βγάλε το μάτι. Μονέλα σίμωσε κοντά Οδυσσέα να σε φιλέψω και να δεηθώ στο σαλευτή να σε κατεβοδώσει, γιατί με εκείνου γιος εγώ και αυτός είναι ο γονιός μου. Και φυσικά επικαλέστηκε, δηλαδή του είπε να πάει πίσω για να τον φιλέψει, επειδή ήταν τόσο μεγάλος και τρανός. Πιο μπροστά δεν τον φίλευε γιατί ήταν ο κανένας. Και τότε εκείνος ευχήθηκε στον Ποσειδώνα, αφού εδώ βλέπουμε και την ύβρι του Οδυσσέα που λέει ότι μήτε ο σαλευτής το μάτι δεν σου γένει, δηλαδή μήτε ο πατέρας σου ο Ποσειδώνας το μάτι δεν σου γένει, και έτσι και ευχόταν έπειτα τα φέτη Ποσειδώνας τον αστοστόλι στο ουρανό σηκώνοντας τα χέρια. Άκουμε σαλευτή της γης πατέρα Μαυρομάλη, αν είσαι εσύ ο πατέρας μου και εγώ είμαι αλήθεια γιος σου, και δώσ' του σπίτι να μην δει ο καστροπολεμήτης, Οδυσσέας του Λαέρτη ο γιος από το νησί το Φιάκι. Και αν το έχει μοίρα του γραφτό να πάει στα αρχοντικό του, να ξαναδούν τα μάτια του πατρίδα και δικούς του, με χρόνια σπάει κακήν κακός, δίχως συντρόφους άλλους, με ξένο πλοίο και δεινά στο σπίτι του ας του τύχουν. Και καταργέται και εύχεται και μιλάει στον πατέρα του τον Ποσειδώνα ο Κύκλοπος για να του δώσει όλα αυτά τα δεινά, αν ζήσει να παιδευτεί χρόνια και να φτάσει στην πατρίδα του για να το βρουν πάρα πολλά κακά. Και έτσι συνεχίζονται και τα άλλα κακά που βρήκαν τον Οδυσσέα και οι άλλες οδύνες και τα άλλα πάθη και αυτά που συνέβησαν στον Οδυσσέα σε όλη αυτή την πορεία του μέχρι να φτάσει στην πατρίδα του την Ιθάκη, στο Φιάκι όπου μας λέει ο Οδυσσέας. Σου
Σου άρεσε αυτή η σύνδεση που κάναμε? Τι σου έκανε περισσότερη εντύπωση? Ότι ο Οδυσσέας στην αρχή είπε το ψευτικό όνομά του, ενώ στο τέλος αποκάλυψε την ταυτότητά του. Ακριβώς. Πάρα πολύ ωραία. Ας κλείσουμε με αυτό το πολύ ωραίο πράγμα, πόση σημασία έχει η προσωπικότητά μας και το να έχουμε και συναισθήματα για τους συνανθρώπους μας και να ζούμε σε κοινωνίες πολιτισμένες, με ευημερία και να έχουμε πάρα πολύ και συλλογικότητα και πολύ αγαπητικά με τους συντρόφους μας και με τους άλλους, ακόμα και αν είναι ξένοι, ξένοι εννοώ δεν είναι από τη δική μας την πατρίδα, και να σεβόμαστε ανθρώπους και σε ό,τι άλλο πιστεύουμε υπερφυσικό και θεούς. Να σεβόμαστε.